Είναι μαζί μας ο κύριος Γιώργος Ανδρεάδης, αντιπρόεδρος της Διεθνούς Ομοσπονδίας Κυκλοφορίας, παγκόσμιος πρωταθλητής ανοιχτής θάλασσας και 7 φορές πρωταθλητής Ευρώπης στην κατηγορία Lightning. Επίσης ο κύριος Ανδρεάδης είναι πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής της Διεθνούς Ομοσπονδίας, που είναι υπεύθυνη για τους κανονισμούς ακόμα και των σκαφών που παίρνουν μέρος στο America's Cup. Ενώ στην Ολυμπιάδα της Σεούλ θα έχει την τεχνική ευθύνη του αθλήματος. Κύριε Ανδρεάδη, σας καλωσορίζουμε στο Άθλημα και Θέαμα και θέλουμε να μας πείτε τι ακριβώς είναι αυτή η διοργάνωση, το America's Cup. Η διοργάνωση αυτή είναι μια οργάνωση που ιστορικά είναι ίσως η μεγαλύτερη διοργάνωση αγώνων ιστιοπλοείας που έχει γίνει μέχρι τώρα. Ξεκίνησε το 1851, οπότε η σκούνα, το δικάτατο σκάφος που ονομάζεται το Αμέρικα, πήγε στην Αγγλία, αγωνίστηκε εναντίον όλου του αγγλικού στόλου και ήρθε πρώτο με πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Έκτοτε προσπαθήσαν οι Άγγλοι, Καναδοί, Αυστραλοί και από πολλά άλλα κράτη να το πάρουν πίσω το κύπελλο από τους Αμερικάνους. Την 25η φορά καταφέραν οι Αυστραλοί, μετά από πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, να το κερδίσουν το κύπελλο το 1982, χρησιμοποιώντας μία πραγματικά πρωτοπόρο καρένα, μία τρόπιδα που με αυτόν τον τρόπο το σκάφος τους ήταν ταχύτερο. Δηλαδή από το 1851 έπρεπε να φτάσουμε στη δεκαετία του 80 για να χαθεί ο τίτλος από τους Αμερικανούς. Ακριβώς, ακριβώς. Σε αυτόν τον τελικό που θα δούμε εμείς τώρα, ποια σκάφη πήραν μέρος και πώς έφτασαν στον τελικό? Ο τελικός γίνεται ως εξής. Πάντοτε και έχει αυτή τη διαμορφία αντίθετα με όλους τους άλλους αγώνες ιστιοπλοείας όπου λαμβάνουν μέρος πολλά σκάφη, ο αριθμός των συμμετεχόντων σκαφών είναι μεγάλος. Εδώ τρέχουν τα σκάφη 2-2. Επειδή λοιπόν διαγωνίστησαν αρκετά σκάφη μη αυστραλέζικα για να πάρουν το κύπελλο, έπρεπε να γίνουν πολλές σειρές προκριματικών αγώνων, ώστε να φτάσει στο τέλος να βγει το σκάφος το οποίο θα διαγωνίζει τους Αυστραλούς. Αυτό ως προς τους ξένους που δεν είχαν το κύπελλο στην Αυστραλία. Οι Αυστραλοί από την πλευρά τους και αυτοί κατασκευάσαν σκάφη και κάναν και αυτοί προκριματικούς για να διαλέξουν ποιο ήταν το καλύτερο σκάφος το οποίο θα διαγωνίζεται εναντίον των Αμερικάνων. Και τελικά φτάσαμε σε δύο σκάφη που ήταν ποια? Τα δύο σκάφη ήταν από μεν πλευράς Ηνωμένων Πολιτειών, το σκάφος Stars and Stripes. Το βλέπουμε εδώ τώρα, έτσι. Ναι, ναι. Είναι το σκούρο σκάφος που θα δείτε στην οθόνη σας. Και από πλευράς Αυστραλίας το σκάφος το οποίο είχε επιλεγεί ήταν το Kookaburra 3, διότι υπήρξαν άλλα δύο πριν από αυτό, και έχουμε φτάσει κατά αυτόν τον τρόπο στο τελικό. Πώς γίνεται τώρα αυτός ο τελικός, δηλαδή ποια είναι η διαδρομή του? Η διαδρομή του είναι τριγωνική. Τα σκάφη πηγαίνουν σε μία φορά αντίθετα προς την φορά του ρολογιού και βλέπουμε εδώ πέρα τις μικρές οριζόντιες γραμμές, το κάτω μέρος της εικόνας μας τη γραμμή εκκινήσεως και στο πάνω μέρος τη γραμμή τερματισμού, και οι αριθμοί που βλέπετε είναι η φορά που τα σκάφη πρέπει να πηγαίνουν. Πάντοτε ξεκινάνε από την κάτω γραμμή όπως βλέπετε προς την απάνω και αντίθετα με την
έχοντας τον άνεμο αντίθετο. Γι' αυτό όλες οι διαδρομές που βλέπετε αντίθετες προς τον άνεμο, δηλαδή τα τόξα που βλέπετε που πηγαίνουν προς τα πάνω ενώ ο άνεμος πηγαίνει προς τα κάτω, τα σκάφη βεβαίως δεν μπορούν να πάνε σε ίσια γραμμή, πηγαίνουν σε μία τεθλασμένη γραμμή, διότι δεν μπορούν να πάνε πιο κοντά από 40 μέχρι 45 μοίρες αντίθετα στον άνεμο. John Barnett feeding the spinnaker out, you can see in both hands. Now we're looking from Kookaburra to Stars and Stripes. Now remember, the margin at the bottom mark was 1 minute 20. So he's whittled that back by some 40 seconds. He's almost halved it. That is our unofficial time, but it looks like about half the time has been whittled by Kookaburra. She's back in the race. Now there's the wing mark. The breeze was so light that he effectively had to tack downwind just to maximize the speed. Το πλήρωμα από πόσα μέλη αποτελείται? Το πλήρωμα αποτελείται από 11 άτομα. Στην πραγματικότητα θα έπρεπε να είναι παραπάνω και τα 11 άτομα αυτά εργάζονται πάρα πολύ σκληρά για να μπορέσουν να κυβερνήσουν το σκάφος και να ρυθμίσουν τα πανιά στην θέση που πρέπει. Εδώ βλέπουμε τα σκάφη στον αγώνα πάνω και τα βλέπουμε που είναι, ο αέρας έχει έρθει από μπροστά και δεν μπορούν να βαστίξουν πλέον αυτό το σφαιρικό πανί, που το λέμε μπαλόνι στην ισιοπλοϊκή γλώσσα, και αναγκάζονται να το κατεβάσουν και να βάλουν ένα πανί μικρότερο. Εδώ θα δείτε ένα μέρος του πανιού έχει ένα σκουρότερο χρώμα. Το σκουρότερο χρώμα αυτό έχει πολύ μικρή ελαστικότητα, σχεδόν μηδαμινή, και χρησιμοποιείται σε άλλες εφαρμογές όπου χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη δύναμη, όπως παραδείγματος χάρη αλεξίσφαιρα σακάκια. Είναι ένα πολύ καλό και νέο υλικό. Εδώ βλέπουμε τον Dennis Conner, τον Αμερικανό κυβερνήτη του σκάφους, να πανηγυρίζει μετά από τη νίκη επί του αυστραλέζικου σκάφους μετά τον πρώτο αγώνα. Πόσοι αγώνες οι αγώνες είναι ως εξής. Όποιος κερδίσει τους πρώτους 4 από 7 αγώνες. Δηλαδή αν κερδίσει 4 αγώνες στη σειρά, σταματάει στους 4. Ενώ μπορεί να φτάσει δηλαδή 4-3. Ναι, ακριβώς. Πάντως, κύριε Αδριάδη, τα σκάφη πρέπει να είναι πολύ ακριβά και πολύ καλά εξοπλισμένα. Ναι, βεβαίως τα σκάφη μέσα στους κανονισμούς βεβαίως έχουν χρησιμοποιήσει όλη την τεχνολογία που υπάρχει μέχρι τώρα για τα σκάφη αυτά. Είναι εφοδιασμένα με πολύπλοκα computers, τα οποία δίδουν όλα τα δεδομένα του σκάφους, ταχύτητα του σκάφους, ταχύτητα ανέμου, πιέσεις επί των πανιών ακόμη, και βοηθάνε πολύ τους αθλητάς. Εδώ βλέπουμε την εκκίνηση, ή μάλλον λίγο πριν από την εκκίνηση του δευτέρου αγώνα, που ο καιρός ήταν ο καιρός τον οποίος ανεμένεται στους αγώνες αυτούς στην Αυστραλία. Τον ονομάζουν τοπικά ο γιατρός του Fremantle, και είναι ένας άνεμος θερμικός, ο οποίος έρχεται κατευθείαν από τον Ινδικό ωκεανό και δημιουργεί έναν κυματισμό αρκετά μεγάλο που δυσκολεύει αρκετά την κυβέρνηση του σκάφους και το πλήρωμα στον αγώνα.
Εδώ βλέπουμε την στιγμή της εκκινήσεως. Όπως βλέπετε, το σκάφος με τις έντονες γραμμές απάνω στα πανιά, τις έντονες οριζόντιες γραμμές, είναι το σκάφος Κούκομπάρα, Το Αυστραλέζικο. Και είναι για μας αριστερά, ήταν προηγουμένως. Ναι. Εδώ τι γίνεται ακριβώς? Εδώ είναι ορισμένα πλάνα επί του σκάφους. Βλέπουμε τις κινήσεις που κάνουν την ώρα του αγώνος. Έχουν μικρές κάμερες απάνω στο σκάφος, όπου παίρνει συνέχεια τον αγώνα. Και εδώ βλέπουμε τα σκάφη που πηγαίνουν αντίθετα στον άνεμο, όρτσα όπως λέμε στην ναυτική γλώσσα. Και θα τα δούμε τώρα να παρακάμπτουν την πρώτη σημαδούρα. Η διαδρομή πόσο είναι για κάθε αγώνα? Η διαδρομή είναι 24 μίλια, αλλά αυτό είναι θεωρητικό, διότι εφόσον πρέπει να κάνουν μια τεθλασμένη πορεία πηγαίνοντας όρτσα όπως λέμε, η απόσταση είναι αρκετά μεγαλύτερη. Βέβαια, δεδομένου ότι η ευθεία είναι η Ναι, συνταγματέρα σωστά. οδός που λέμε. Σωστά. Εδώ τα σκάφη έχουν γυρίσει πρίμα με τον αέρα από την πρίμη, και για να αποκτήσουν μεγαλύτερη ταχύτητα ανεβάζουν αυτά τα σφαιρικά πανιά, τα οποία εμείς τα λέμε μπαλόνια, και τα οποία έχουν πολύ μεγάλη επιφάνεια και αυξάνουν την ταχύτητα του σκάφους. Εδώ στρίβουν την σημαδούρα στο κάτω μέρος της διαδρομής και αρχίζουν και ανεβαίνουν προς τα πάνω πάλι. Όπως βλέπετε, οι συνθήκες είναι αρκετά δύσκολες. Παρά το γεγονός ότι ο αγώνας έγινε αυτός τον περασμένο Φεβρουάριο, που στην Αυστραλία δεν ήταν χειμώνας, ο χειμώνας ήταν για μας, έτσι. Ναι, ακριβώς. Σε εκείνη την περιοχή, κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού τους, έχουν αυτόν τον αέρα, ο οποίος δημιουργείται, ακριβώς είναι θερμικός και δημιουργείται επειδή η ξηρά θερμαίνεται πολύ και τραβάει τον αέρα από τη θάλασσα. Και αυτός ο αγώνας προκάλεσε παγκόσμιο ενδιαφέρον. Έτσι, στην Αμερική είχε σταματήσει και η γερουσία της συνεδρίας για να δει τον αγώνα. Ναι, βεβαίως, και την προηγούμενη φορά, το 1982 που κερδίσαν οι Αυστραλοί, ολόκληρο το Perth, ολόκληρη η πόλη του Perth έμεινε ξύπνια όλη νύχτα για να παρακολουθήσουν τον αγώνα, τον τελευταίο αγώνα, γιατί είχαμε φτάσει πλέον στο 3-3 και ο τελευταίος αγώνας πρόκειται να... Ήταν ντέρμπι δηλαδή, ναι, στην διαδεξία αυτό, να καθορίσει τον νικητή. Και το America's Cup, από ό,τι βλέπουμε τα τελευταία χρόνια γίνεται κάθε 3-4 χρόνια. Έτσι θα συνεχιστεί, γιατί υπάρχουν κάποια προβλήματα τώρα, Ναι, το America's Cup μέχρι τώρα, αυτός που το κερδίζει έχει τον τίτλο του, όπως λέμε, όχι, τον τίτλο του κυπέλου, όπως είναι ο τίτλος, ας πούμε, ενός οικοπαίδου, τέτοιου τίτλος. Κάτοχος. Ναι, κάτοχος, ναι. Και αυτός θέτει τους όρους που θέλει. Τελευταία όμως, δηλαδή στα τέλη του Νοεμβρίου που πέρασε, οι Νεοζηλανδοί που είχαν λάβει μέρος και είχαν φτάσει την περασμένη φορά μέχρι τον ημιτελικό, πήραν όλα τα χαρτιά και όλες τους τίτλους τους προπολεμικούς, όπως
έγινε το America's Cup από το 1951 μέχρι το 1851 μέχρι το 1937, και βρήκαν κάποια νομική αδυναμία στο ότι δεν είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιηθούν αυτά τα σκάφη των 12 μέτρων, αλλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν άλλα σκάφη πολύ μεγαλύτερα. Και όλο το πράγμα το πήγανε στο ανώτατο δικαστήριο της Νέας Υόρκης, όπου αρχικώς ήταν η Νέα Υόρκη, ο όμιλος της Νέας Υόρκης είχε πάρει το αρχικό κύπελο, και το δικαστήριο έβγαλε μια απόφαση όπου είπε ότι το επόμενο America's Cup δεν θα γίνει το 1991 όπως ήθελε το όμιλος του Σαν Διέγκο, αλλά πρέπει να γίνει εντός 10 μηνών και με σκάφη, όχι πλέον αυτά τα σκάφη των 12 μέτρων που βλέπουμε στην εικόνα, αλλά με σκάφη τα οποία θα έχουν κανονισμό να έχουν μία ίσαλο 90 πόδια. Και από εκεί και πέρα όλα είναι ελεύθερα. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε ό,τι στιοφορία θέλουμε. Λοιπόν, θα δούμε κάτι το τελείως διαφορετικό. Άρα είμαστε μπροστά σε εξελίξεις, έτσι. Ναι, ναι. Όπως βλέπετε, αυτά τα σκάφη δεν έχουν βοηθητική μηχανή και κάθε φορά που πρέπει να μετακινηθούν, να μπουν ή να βγουν από το λιμάνι, πρέπει να ρημουρκούνται. Και τα δύο σκάφη αυτά είναι κατασκευασμένα από αλουμίνιο, και το σχήμα του σκάφους και το σχήμα της καρένας του σκάφους, που έχει τη μεγαλύτερη σημασία για να πετύχει κανείς τη μεγαλύτερη ταχύτητα, καθορίζεται από πολλές παραμέτρους και με την βοήθεια πάρα πολύ μεγάλων κομπιούτερ. Δηλαδή, όταν λέμε πάρα πολύ μεγάλων, εδώ μπαίνουν οι μεγάλες αεροναυπηγικές εταιρείες όπως η Boeing και η Grumman στην Αμερική, άλλες μεγάλες εταιρείες που έχουν τεράστια κομπιούτερ και μπορούν και να